Πιο κάτω, πιο χαμηλά, πιο χαμηλά. Κουμπάτε και γυαλιά. Συνέχισε να χορεύεις. Στην κολόνα, στην κολόνα. Καφέ, έχεις λάθος. Στην κολόνα, παιδί μου. Ωραίο, ωραίο κούνημα. Έτσι, αυτό. Κατέβα πιο χαμηλά κατέβα. Έτσι. Σίγουρα και μοντελόν. Ωραία. Με βυζί θέλε τώρα. Βυζί. Εσύ θες. Ναι. Πώς θα γίνει αυτό. Τρίψε το βυζί στην κολόνα. Τι κάνω. Έτσι, πολύ όμορφο. Εντάξει. Πολύ όμορφο. Ωραία. Πολύ όμορφο. Έτσι. Βάλε πάνω από όσο. Και κατέβει. Το λες. Όχι. Τι άλλο να κάνεις. Σε μία δείξ' του. Σε μία. Εσύ καλύτερα για να δείξουμε. Σε μία δείξ' του. Γιατί τρέπεσαι. Για να Δείξ' δείξουμε. του. Έλα, μπακάλι πήγαινε έτσι. Έτσι. Δεν βλέπω τίποτα σε μία, δεν είδα τίποτα. Δεν κατάλαβα. Ούτε εγώ. Και. Έτσι. Αυτό απλά. Πώς? Πανεύκολο. Είσαι κέικ. Και με ρίχνει κάτω. Έτσι. Αργά, δεν φαίνει. Άσε να χορεύεις, συνέχισε. Μα πώς ώρα μην το τραβάς, πώς ώρα έχεις να παίξεις. Συνέχισε βλάκα. Δεν έχω κι άλλο να κάνω, τέλειωσε.